Αγαπημένοι μου φίλοι, καλησπέρα. Πλησιάζουμε στην πολυπόθετη ημερομηνία των ευρωεκλογών. Τα δρόμενα στο πολιτικό σκηνικό είναι έντονα, όπως έντονες είναι και αντιπαραθέσεις μεταξύ των πολιτικών αρχηγών. Με το σημερινό μου λοιπόν καλεσμένο στο πρώτο μέρος θα ασχοληθούμε και θα σχολιάσουμε και θα αναλύσουμε όλα αυτά τα ωραία που γίνονται κατά την πορεία των προεκλογικών, κατά την προεκλογική αυτή πορεία. Καλωσορίζω στους διαλόγους τον κύριο Απόστολο Μπιστόλα, αναλυτή εκλογικής συμπεριφοράς. Σας καλωσορίζω για μια ακόμη φορά στους διαλόγους. Καλησπέρα, ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Σας βρίσκομαι νομίζω εξωτερικό, έτσι δεν είναι? Όχι, με πετυχαίνετε στην Αθήνα. Α, πολύ ωραία τότε. Λοιπόν, αφού είμαστε στην Αθήνα θα κάνουμε λοιπόν μαζί ένα ταξιδάκι προς την Ευρώπη, να δούμε λιγάκι τι γίνεται προεκλογικά εκεί και θα έρθουμε πάλι στην Ελλάδα. Θέλω να ρωτήσω την άποψή σας για αυτές τις δημοσκοπήσεις που δείχνουν ότι υπάρχει ακροδεξιά επέλαση στην Ευρώπη. Και αν επαληθευτούν οι προβλέψεις, βλέπουμε ότι θα είναι η τρίτη μεγαλύτερη δύναμη στο Ευρωκοινοβούλιο. Για ποιο λόγο λοιπόν έχει ενισχυθεί η ακροδεξιά και τι ακριβώς γίνεται με αυτό το πολύ σοβαρό θέμα? Δεν υπάρχει ακροδεξιά επέλαση στην Ευρώπη. Υπάρχει μεγάλη αύξηση της ζήτησης για ασφάλεια σε όλους τους τομείς από τους πολίτες. Ξεκινώντας, αυτό δεν είναι κάτι που έγινε τώρα, ξεκινώντας από τον COVID και την υγειονομική κρίση, περάσαμε μετά μέσω του πολέμου και τον lockdown στην ενεργειακή κρίση και στην κρίση στην αγοραστική αλυσίδα, μετά περάσαμε στην κρίση της αγοραστικής δύναμης. Παράλληλα τρέχουν οι κρίσεις του μεταναστευτικού, αλλά και μια αυξημένη εγκληματικότητα, σε σημαντικό βαθμό εισαγόμενη στις χώρες του κέντρου, τις κεντροευρωπαϊκές και τις βορειοευρωπαϊκές. Όλα αυτά μαζί κάνουν τον κόσμο να θέλει παραπάνω ασφάλεια, να στρίβει συντηρητικά και πηγαίνει προς τα κόμματα και τους πολιτικούς που πιστεύουν ότι θα τους παρέχουν αυτή την ασφάλεια, τουλάχιστον που πουλάνε αυτή την ασφάλεια στα προγράμματά τους. Έτσι πηγαίνει προς αντισυμβατικά συντηρητικά κόμματα, γιατί βλέπουμε τα παραδοσιακά κόμματα έχουν, αν πάρουμε την πυραμίδα του Μάσλοου της ιεράρχησης αναγκών, η ασφάλεια είναι στο δεύτερο επίπεδο. Υπάρχουν άλλα ζητήματα του ανήκει, είναι αυτοολοκλήρωσης κλπ. Και αυτοσεβασμού στο τρίτο, τέταρτο και πέμπτο επίπεδο. Νομίζω ότι έχουμε πέσει 2 επίπεδα από την αυτοολοκλήρωση, έχουμε πάει κάτω στην ασφάλεια ως πολίτες, αλλά τα παραδοσιακά κόμματα συνεχίζουν να ασχολούνται με θέματα τα οποία δεν αφορούν την πλειονότητα των πολιτών. Βλέπουν τα προβλήματα των πολιτών, τους φωνάζουν για ασφάλεια και είτε δεν τα θεωρούν σημαντικά, είτε θεωρούν ότι θα τα παραβλέπουν και πιστεύουν ότι θα φύγουν οι τάσεις αυτές. Ό,τι και να είναι, είναι μακριά σε ένα βαθμό από αυτά που θέλουν οι πολίτες, γι' αυτό βλέπουμε να ψηφίζουν αντισυμβατικά συντηρητικά κόμματα, κάποια εκ των οποίων είναι αλήθεια ότι είναι ακραία. Ξέρετε κάτι τι γίνεται? Το θέμα, από ό,τι βλέπω, όπως και στην Ελλάδα, έτσι και στο εξωτερικό, είναι ότι πολλές φορές δεν ακούνε ή δεν νιώθουν ή δεν οσφρίζονται τις πραγματικές ανάγκες των πολιτών. Και είπατε κάτι πάρα πολύ σωστό, ότι νιώθουν ότι η εγκληματικότητα απλώς θα εξαφανιστεί και δεν την έχουν εντάξει, αν θέλετε, στην προτεραιότητα, στην προεκλογική τους λίστα. Όμως το κομμάτι της ασφάλειας και του μεταναστευτικού, και βλέπουμε νομίζω στις χώρες του Νότου παίζει πολύ και η οικονομική κρίση, είναι ένας παράγοντας που ενισχύει την τάση προς τα πιο συντηρητικά κόμματα, για να μην χρησιμοποιήσω τον όρο ακροδεξιά. Αν και αυτό δεν το έχω καταλάβει. Γιατί όσα κόμματα είναι πιο συντηρητικά αποκαλούνται ακροδεξιά? Αυτό είναι μια άλλη συζήτηση που κάποια στιγμή πρέπει να κάνουμε. Αυτό είναι εύκολο να απαντηθεί, γιατί πολύ απλά παλαιότερα, όταν υπήρχε ένα 3-4% των ψηφοφόρων τα οποία ψήφιζαν αντισυμβατικά συντηρητικά κόμματα, τότε τα περισσότερα ήταν ακραία στοιχεία. Όταν όμως αυτό το 3% γίνεται 20-25-30 και έχουν κάνει αυτά τα κόμματα σοβαρές μετατοπίσεις στις θέσεις τους, δεν μπορείς να συνεχίσεις να τους λες ακραίους. Είναι σαν να λες κομμουνιστή έναν που ξεκίνησε από την ΚΝΕ και είναι τώρα στη Νέα Δημοκρατία. Δεν είναι κομμουνιστής. Ήταν. Αυτό είναι μια άλλη πολύ μεγάλη συζήτηση που πρέπει να κάνουμε, γιατί κάποια στιγμή, γιατί βλέπουμε ότι έχουν αλλάξει και οι ιδεολογικές ταυτότητες των κομμάτων. Η Νέα Δημοκρατία τείνει περισσότερο να κλείνει προς το Πασόκ, το ΣΥΡΙΖΑ τείνει να κλείνει λίγο προς τη δεξιά. Έχει γίνει λοιπόν τέλος πάντων ένα μπέρδεμα, που αυτό είναι ένα κομμάτι που θέλω κάποια στιγμή να μιλήσουμε μόνο για τις ιδεολογικές ταυτότητες των κομμάτων και αν τελικά ισχύουν οι ιδεολογικές ταυτότητες. Πάμε όμως να σας ρωτήσω κάποια άλλα θέματα.
Τα προοδευτικά κόμματα βλέπουμε ότι οι σοσιαλιστές, οι φιλελεύθεροι και οι αριστεροί δείχνουν αδύναμοι να αναχαιτήσουν αυτή την τάση. Η δική σας η πρόβλεψη συμπίπτει με τις προβλέψεις ότι μπορεί να είναι και τρίτη δύναμη στο Ευρωκοινοβούλιο, το κομμάτι αυτό των πιο συντηρητικών? Όχι, μπορεί να είναι δεύτερη. Διότι πολύ απλά τώρα έχουμε ένα σενάριο το οποίο εξυφαίνεται από τη στιγμή που το ID, που είναι το ένα από τα δύο ευρωομάδες, η μία από τις δύο ευρωομάδες στα δεξιά του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος, έδιωξε το AfD από τις τάξεις του. Αρχίζει μια συζήτηση για ένωση του ID με το ECR. Το ECR είναι το δεύτερο, η δεύτερη ευρωομάδα. Στο ID είναι κυριαρχεί η Λεπέν, στο ECR κυριαρχεί η Τζόρτζα Μελόνι. Αν αυτοί οι δύο τα βρουν, θα περάσουν σε έδρες τους σοσιαλιστές, χωρίς το AfD μέσα. Το κατάλαβα τι λέτε. Και έτσι γι' αυτό αναδεικνύεται σε δεύτερη δύναμη. Και το θέμα, ξέρετε ποιο είναι? Ότι εδώ στην Ελλάδα ούτε καν έχουμε ασχοληθεί. Δηλαδή η ατζέντα η πολιτική, αντί να περιλαμβάνει και το τι γίνεται, τα δρόμενα στο Ευρωκοινοβούλιο, είναι σαν να μην υπάρχουμε και σαν να κάνουμε ένα συναγωνισμό μεταξύ του ΣΥΡΙΖΑ, Νέας Δημοκρατίας και ΠΑΣΟΚ και ποιος θα είναι πρώτος, ποιος θα έχει το 3 μπροστά σαν πρόθεμα, σαν πρόσημο, πρόσημο όχι, το 3 σαν αριθμό μπροστά, ποιος θα καταλάβει τη δεύτερη θέση. Αυτό είναι πολύ σοβαρό που λέτε, γιατί αν υπάρξει αυτή η τάση, ξέρετε κάτι αντίστοιχο θα ακολουθηθεί, θεωρώ, και στις υπόλοιπες χώρες και εδώ στην Ελλάδα. Αν και εδώ στην Ελλάδα... Είναι πολύ σωστό αυτό. Στην Ελλάδα είμαστε λίγο πίσω όσον αφορά το συγκεκριμένο κομμάτι. Θα έρθει η ώρα και στην Ελλάδα τα επόμενα χρόνια. Το βασικό ερώτημα για την Ελλάδα, έχετε δίκιο σε ποιο πράγμα? Έχετε δίκιο στο ότι δεν το συζητάμε. Ενδεχομένως να είμαι ο μόνος που το συζητάει στην Ελλάδα αυτό το πράγμα ή να είμαστε ελάχιστοι. Το διακύβευμα υποτίθεται ότι ήταν ποια κατεύθυνση της Ευρώπης θέλουμε και πώς θέλουμε να είναι η Ελλάδα μέσα σε αυτή την Ευρώπη. Δεν παίξαμε καθόλου και ασχολούμαστε με φέτες και ψωμιά. Τώρα, για την Ελλάδα είναι σημαντικό να δούμε τι θα φέρουν αυτές οι εκλογές. Γιατί πολύ απλά από εδώ θα φανεί αρχικά αν θα πάμε σε δίπολο ή σε τρίπολο στο νέο εκλογικό σκηνικό, στο νέο πολιτικό σκηνικό. Αν δηλαδή θα έχουμε πάλι δύο μεγάλα κόμματα ή αν θα έχουμε τρεις πόλους. Αυτή τη στιγμή δεν μπορούμε να ξέρουμε πώς θα πάει το πράγμα και θα εξαρτηθεί πάρα πολύ από το αν θα επιτύχει ο κύριος Κασσελάκης ή όχι. Αυτό μου το εξηγείτε, γιατί κάνετε αυτό το σύνολο? Δηλαδή, αν θα δεύτερη θέση νομίζω ότι την έχει κατοχυρώσει. Δηλαδή, όχι τώρα, όχι αν θα πετύχει τώρα. Όχι αν θα πετύχει τώρα ένα 15, 16, 17%, αν θα πετύχει το project του μετά τις εκλογές, μέχρι τις επόμενες. Γιατί ο κ. Κασσελάκης έχει πάρει μια ξεκάθαρη τοποθέτηση. Λέει ότι είναι σαν το Δημοκρατικό Κόμμα των ΗΠΑ. Αυτό είναι το στυλ του κόμματος που θέλει. Εάν πετύχει, δεν αντέχει η κοινωνία και το εκλογικό σώμα το συγκεκριμένο δύο δημοκρατικά κόμματα. Θα πρέπει η Νέα Δημοκρατία να γίνει ρεπουμπλικάνη μέσα σε βάθος χρόνου. Τότε θα πάμε σε δίπολο. Άρα η τάση προς τα συντηρητικά θα μπει μέσα στη Νέα Δημοκρατία και θα κυριαρχήσει μέσα στη Νέα Δημοκρατία. Εάν ο κύριος Κασσελάκης δεν επιτύχει, τότε η αριστερά, το πιο πιθανό είναι να πάει κεντροαριστερά σε μια ευρωπαϊκού τύπου κεντροαριστερά. Άρα με έναν άλλον ηγέτη με άλλα χαρακτηριστικά. Αυτό αφήνει το όλο το κέντρο, το μεγάλο κομμάτι του κέντρου και την κεντροδεξιά στη Νέα Δημοκρατία ως έχει, δηλαδή δεν χρειάζεται μετατόπιση, και αυτό αφήνει ένα κομμάτι στα δεξιά που θα γίνει ένας πόλος. Ήδη έχει αρχίσει να σχηματίζεται σιγά σιγά. Μένει να δούμε τα ποσοστά της ελληνικής λύσης αυτές τις εκλογές και αν θα έχουν το δικαίωμα να γίνουν ο πόλος. Άρα κατάλαβα. Λοιπόν, να σας πω κάτι. Έχετε απόλυτο δίκιο. Έχουμε όλοι συντονιστεί στη φέτα, αν είναι μισό κιλό ή κανονικό, και κανείς δεν έχει μπει να κάνει, όπως το είπατε πριν, πολιτική ανάλυση. Εγώ αυτό δεν το γνώριζα και είναι πολύ ενδιαφέρον να το ακούω από το στόμα σας, γιατί είστε έγκυρος, δομημένος, και είναι ένα σενάριο που του δίνετε μεγάλες πιθανότητες να πραγματοποιηθεί, να υλοποιηθεί. Αυτή τη στιγμή είναι όλα τα σενάρια ανοιχτά, γιατί είμαστε στον προθάλαμο, είμαστε εν κινήσει. Όταν είσαι εν κινήσει, έχεις πετάξει όλα τα χαρτιά πάνω και περιμένεις να δεις πώς θα κάτσουν κάτω. Αυτά τα δύο σενάρια είναι, κατά την άποψή μου, τα πιο βασικά.
Μπορεί να συνεχίσουμε όμως για χρονικό διάστημα σημαντικό με ένα ακόμα μεγάλο και πολλά μικρά. Δεν ξέρω πότε θα λήξει αυτό. Θέλω να ρωτήσω κάτι. Η Νέα Δημοκρατία, επειδή είχε κατοχυρωθεί σαν κέντρο, σαν κόμμα που αγαπάει το κέντρο, κάποια στιγμή έκανε κίνηση με την υποψηφιότητα του Μπελέρη για να συσπυρώσει τις απώλειες που ένιωθε ότι που έχανε από τα δεξιά της. Θεωρείτε λοιπόν ότι πρώτα απ' όλα ότι έχει συσπυρώσει, έχει περιορίσει τις απώλειες στα δεξιά της και ό,τι ήταν να πάρει ή να συσπυρώσει το έχει πράξει? Γιατί είδαμε τώρα μια δημοσκόπηση τελευταία της Μέτρων Ανάλυσης, αν θυμάμαι καλά, η οποία δείχνει ότι υπάρχει μια απώλεια της Νέας Δημοκρατίας 1,4 προς τα κάτω. Θα ήθελα δηλαδή λιγάκι να καταλάβω τι έχει κάνει με τα δεξιά της, να καταλάβουμε τι έχει κάνει η Νέα Δημοκρατία με τα δεξιά της. Έβαλε μια υποψηφιότητα συμβολικού χαρακτήρα. Το μόνο που έκανε με τα δεξιά της νομίζω ήταν αυτό, και κάνει περιοδίες πάνω στην Μακεδονία, όπου ο κύριος Βελόπουλος φαίνεται να είναι δεύτερο κόμμα. Δηλαδή, έχουμε να κάνουμε μια παρένθεση, πάμε για γεωγραφικό διαχωρισμό εκλογικά της χώρας. Στο νότο δεύτερο κόμμα ο ΣΥΡΙΖΑ, ή σε κάποιες περιφέρειες μπορεί να είναι και το ΠΑΣΟΚ. Στο βορρά δεύτερο κόμμα συντηρητικό. Και αυτό πρέπει να το δούμε στο μέλλον. Κλείνω την παρένθεση. Δεν έχει κάνει κάτι άλλο η Νέα Δημοκρατία για τα δεξιά της. Τα έχει αφήσει αφύλακτα σχεδόν. Θα έχουμε στα δεξιά της Νέας Δημοκρατίας ένα 20-20 κάτι %, το οποίο είναι τεράστιο. Και μένει να δω. Η άποψή μου είναι ότι ο κύριος Μπελέρη απλά θα πάρει πολλούς σταυρούς από ήδη υπάρχουσες ψήφους. Με άλλα λόγια, δεν θα φέρει τους σταυρούς που πίστευε η Νέα Δημοκρατία ότι θα φέρει, για να φτάσει στο πολυπόθητο 33, κάτι % που ήταν το ποσοστό των ευρωεκλογών το 19. Θα φέρει έναν αριθμό σταυρών, κυρίως θεωρώ βόρειο-υπηρωτών οι οποίοι ψηφίζουν, αλλά δεν νομίζω ότι θα κάνει αυτή την μεγάλη αλλαγή που να μπορεί να πάρει από το 29 ένα κόμμα να του δώσει 4-5 μονάδες. Αυτό δεν γίνεται. Θα πάει πολύ καλά, πιστεύω, αλλά από ψήφους οι οποίοι νεοδημοκρατικές. Δεν θα φέρει κάτι πολύ καινούριο. Με άλλα λόγια, δεν έπεισε η Νέα Δημοκρατία για να μπορέσει να απορροφήσει ψήφους από το Βελόπουλο, από τη Λατινοπούλου, δεν θυμάμαι τα ονόματα των κόμματων, συγγνώμη γι' αυτό. Λοιπόν, και από τα υπόλοιπα κόμματα τα οποία υπάρχουν στον δεξιό χώρο και φαίνεται ότι μορφοποιούνται σε αυτές τις εκλογές. Τα κόμματα αυτά, οι πολίτες μάλλον που ψηφίζουν αυτά τα κόμματα, ψηφίζουν για συγκεκριμένο λόγο. Το 60% από όσων φεύγουν από τη Νέα Δημοκρατία και πάνε προς αυτά τα κόμματα το κάνουν γιατί θεωρούν ότι το κόμμα έφυγε από τις παραδοσιακές του αξίες, η Νέα Δημοκρατία. Είναι δυνατόν να πιστούν μόνο από μια συμβολική κίνηση Μπελέρη? Όχι, έχετε δίκιο σε αυτό. Και μάλιστα βλέπω ότι, εντάξει, δεν θέλω να είμαι προάγγελος κακών νέων, αλλά βλέπω ότι αρχίζει 2 εβδομάδες πριν, ενώ περιμένανε και οι προβλέψεις ήταν ότι μετά τον Μπελέρη θα φτάσουμε και στο 34-35, κάπου το είχα διαβάσει αυτό, στο 36%. Βλέπουμε ότι αντί να ανεβαίνει έχει πιάσει οροφή και αρχίζει και μειώνεται. Πείτε μου λιγάκι κάτι, συμφωνείτε? Πείτε μου. Όχι, θέλατε να πείτε κάτι. Δεν βλέπω αύξηση, μείωση ή κάτι, γιατί πολύ απλά δεν ξέρω ποια θα είναι η συμμετοχή. Μπορεί να δούμε ένα 34%, αλλά μπορεί να δούμε και ένα 30%. Εξαρτάται σε σημαντικό βαθμό από το ποιος θα συμμετέχει και ποιος όχι. Το επόμενο μου ερώτημα ήταν ποια είναι η άποψή σας για την αποχή και για τους αναποφάσεις τους. Γιατί είναι άλλο αυτοί που θα απέχουν και άλλο αυτοί που ακόμα δεν έχουν αποφασίσει τι θα ψηφίσουν. Δεν μπορεί να πάει κάποιος να ψηφίσει και να ψηφίσει π.χ. κτηνοτρόφους. Λέω τώρα εγώ ένα κόμμα στην τύχη. Υπάρχει μεγάλο ποσοστό αδιευκρίνιστης ψήφου στις δημοσκοπήσεις. Πράγμα το οποίο κάνει την σιγουριά της εκτίμησης πολύ μικρότερη, τη μειώνει. Αμφίβολη. Γιατί άμα είναι τώρα μεγάλο το ποσοστό των αδιευκρίνιστων, μεταξύ μας ξέρουμε χοντρικά τι θα ψηφίσουμε, αλλά τους αδιευκρίνιστους είναι που δεν μπορούμε να αλλιεύσουμε και να κατανοήσουμε. Πείτε μου λιγάκι. Επίσης, το δεύτερο για την αποχή, όσον αφορά την αποχή, 3 είναι τα κοινά τα οποία πρέπει να κοιτάξουμε. Το ένα είναι οι συντηρητικοί ψηφοφόροι Νέας Δημοκρατίας. Θα πάνε να ψηφίσουν? Και αν πάνε, θα πάνε τιμωρητικά ή θα ψηφίσουν ως τίνα? Δηλαδή τη μοναδική κυβερνητική εναλλακτική. Το δεύτερο είναι οι απολυτικ, τους οποίους
δεν απολυτεί καλά, έτσι τους ονομάζω γιατί έτσι τους ονομάζουν όλοι, στους οποίους απευθύνεται ο κύριος Κασσελάκης. Θα πάνε να ψηφίσουν, θα γίνουν τα like των social media, ψήφο στην κάλπη. Το τρίτο είναι η παραδοσιακή αριστερή ψηφοφόρη του ΣΥΡΙΖΑ. Θα ακολουθήσουν τη μετατόπιση / μετάλλαξη του κόμματος από τον Κασσελάκη. Θα πάνε σπίτι τους ή θα ψηφίσουν κάτι άλλο. Αυτά είναι τα τρία βασικά ερωτηματικά για μένα. Εδώ χρειάζονται φλιτζανούδες μάλλον για να μας πούνε τι μέλη γενέστε. Πάντως βλέπουμε, να σας πω κάτι. Εγώ βλέπω την πολιτική αντιπαράθεση, πώς έχει εξελιχθεί και σε 2 λεπτάκια θα πρέπει να ολοκληρώσουμε τους διαλόγους στην εκπομπή μας. Λοιπόν, όπου υπάρχει μια νευρικότητα και κυρίως προς την κυβερνητική πλευρά. Και νομίζω και στο κομμάτι του Πασόκ υπάρχει νομίζω εκνευρισμός. Δηλαδή όλο αυτός ο λαϊκισμός με τη φέτα και με το ψωμί και όλο αυτό που όλοι χρησιμοποιούν, αν θέλετε, την ακρίβεια σαν μέσο για να ρίξουν κατέρωθεν κατηγόριες, δεν μου δείχνει ψύχρεμο και σίγουρο πολιτικό σκηνικό για το τι μέλη γενέστε. Συμφωνείτε εσείς? Όχι, δεν είναι. Και είναι απολύτως λογικό να μην είναι, γιατί είχαμε την κατάρρευση ενός πολιτικού σκηνικού και είμαστε στον προθάλαμο της δημιουργίας ενός καινούριου. Αυτά τα οποία θα γίνουν τα επόμενα 3 χρόνια θα καθορίσουν τα επόμενα 20 τουλάχιστον χρόνια. Οπότε είναι λογικό να μην ξέρουμε τι μας γίνεται, να το πούμε απλά. Περιμένουμε να δούμε τις εξελίξεις. Όλα ανοιχτά. Να σας πω κάτι, μια ερώτηση και κλείνουμε. Γιατί είστε πάντοτε πολύ μέσα στα πράγματα και πέφτετε και μέσα στα αποτελέσματα και κάποιες φορές αυτό που είπατε πριν, ότι εγώ και κάποιοι άλλοι έχουμε εντοπίσει την τάση ότι υπάρχουν άνθρωποι που τείνουν να φτιάξουν έναν πόλο πιο συντηρητικό. Θα ήθελα την άποψη σας για κάτι. Πιστεύετε ότι το μήνυμα των ευρωεκλογών που θα λάβουν η κυβέρνηση, η αντιπολίτευση, το ΣΥΡΙΖΑ, θα το λάβουν υπόψη τους? Γιατί νομίζω θα είναι... Δεν θεωρώ ότι κανένας δεν θα λάβει το μήνυμα. Εξαρτάται από τα αποτελέσματα, αλλά αν τα αποτελέσματα είναι όπως πάνω κάτω δείχνουν οι δημοσκοπήσεις, όλοι, ακόμα και το Πασόκ, θα βγαίνουν και θα λένε ότι κέρδισαν. Με άλλα λόγια, δεν θα και λάβουν. Νομίζω ότι το μήνυμα το οποίο θα πρέπει να λάβουν υπόψη είναι, αν η αποχή είναι μεγάλη, είναι η απομάκρυνση των πολιτών από το πολιτικό σύστημα. Το βλέπουμε με την πτώση της εμπιστοσύνης σε θεσμούς, σε πολιτικούς, σε κόμματα. Αν συνεχιστεί αυτό θα έχουμε πρόβλημα. Αλλά δεν είμαι αισιόδοξος ότι θα το λάβουν το μήνυμα. Ναι, το θέμα των αναποφάσιστων ή της αποχής θα το κατανοήσουν ή θα το προσπεράσουν? Ξέρετε τι εννοώ? Ξέρετε τι εννοώ? Η αποχή πάντοτε επιβαρύνει το κόμμα που βρίσκεται στην εξουσία και ευνοεί, αν θέλετε, τα άλλα 2 κόμματα, το άλλο κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Εξαρτάται από το ποιος απέχει. Κατάλαβα. Αυτό είναι η συζήτηση και μετά τις ευρωεκλογές. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σας εδώ. Να είστε καλά, και εγώ ευχαριστώ. Και εύχομαι, όπως λένε όλοι, καλό βόλι, καλά αποτελέσματα και πάνω απ' όλα καλά αποτελέσματα για εμάς τους πολίτες. Σας ευχαριστώ πολύ για την παρουσία σας. Καλό βράδυ. Αγαπημένοι μου τηλεθεατές, θα σας συναντήσω σε λίγο. Στο δεύτερο μέρος θα ασχοληθούμε με τα εθνικά θέματα και με τις γεωπολιτικές αναλύσεις που δυστυχώς είναι πάρα πολύ δυνατές και δυσάρεστες, γιατί όλοι έχουμε γίνει κοινωνοί και βλέπουμε με πικρία και με απόγνωση τα ανελαίτες φυροκοπήματα στη Γάζα. Ας τα συζητήσουμε όμως με τον καλεσμένο μου. Καλωσορίζω στους διαλόγους τον κύριο Αλέξανδρο Ιτιμούδη, γεωπολιτικό αναλυτή. Σας καλωσορίζω. Τι κάνετε? Καλησπέρα σας, κυρία Χούντα. Είμαι πάρα πολύ καλά. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Λοιπόν, θέλω να ξεκινήσουμε πρώτα με το θέμα του Ισραήλ και με το πώς πιστεύετε εσείς και αν πιστεύετε ότι μπορεί να μπει ένα φρένο, να αναχαιτιστεί όλη αυτή η ανελαίτη, η θηριώδης κατάσταση που βλέπουμε να διαδραματίζεται στη Γάζα και τώρα στη Ράφα. Ναι, κοιτάξτε, η κατάσταση εκεί αποτελεί μέρος ενός ευρύτερου γεωπολιτικού παιχνίου, το οποίο εγώ προσωπικά θεωρώ ότι δεν θα λήξει τόσο εύκολα, τουλάχιστον εάν ο κύριος Νετανιάχου δεν επιτύχει όλους τους αντικειμενικούς στόχους που έχει θέσει ως αρχηγός του κράτους του Ισραήλ.
Και αυτό το λέω διότι η κατάσταση στην Γάζα συνδέεται πάρα πολύ με την εξομάλυνση των σχέσεων μεταξύ Σαουδικής Αραβίας και Ισραήλ. Οι Σαουδάραβες έχουν δηλώσει εδώ και πάρα πολύ καιρό ότι βρίσκονται ήδη σε διαδικασία εξομάλυνσης με το Ισραήλ, αλλά θεωρώ ότι θα ζητήσουν την αναγνώριση Παλαιστινιακού κράτους, το οποίο για την ώρα είναι ένα σενάριο το οποίο είναι πάρα πολύ δύσκολο να γίνει, ελέω και των εξελίξεων σε επίπεδο κοινωνίας και στο Ισραήλ και στα Παλαιστινιακά εδάφη. Παρ' όλα αυτά, επειδή η εξομάλυνση των σχέσεων Σαουδικής Αραβίας και Ισραήλ περνάει μέσα από τον μεγάλο διάδρομο Ινδίας-Ευρωπαϊκής Ένωσης που υπογράφηκε πριν πάρα πολύ καιρό και αποτελεί ένα πολύ μεγάλο γεωπολιτικό project, θεωρώ ότι θα καταβληθούν προσπάθειες σε ένα δεύτερο επίπεδο, αφού πρώτα όμως η Γάζα θα έχει καθαριστεί από τους τρομοκράτες της Χαμάς, τουλάχιστον έτσι δηλώνουν οι Ισραηλινοί ηθήνοντες. Επομένως, μέχρι να γίνει αυτό, θεωρώ ότι οι εχθροπραξίες θα επιτείνονται και θα γίνονται όλο και χειρότερες. Εγώ τώρα, σαν πολίτης, θα ήθελα να ρωτήσω κάτι και όχι σαν δημοσιογράφος. Υπάρχει σίγουρα αυτό το γεωπολιτικό project που μας αναφέρατε και όλα τα γεωπολιτικά οράματα που έχει κάθε πλευρά. Όμως, υπάρχει αυτό το πράγμα, αυτό το ανελαίητο σφυροκόπημα που γίνεται στη Ράφα, που έχουν εξεσηκωθεί ακόμα και οι ηγέτες που στήριζαν τον Νετανιάχου, βλέπε Μακρόν. Βλέπουμε ότι υπάρχει το Διεθνές Δικαστήριο Δικαιοσύνης, το οποίο έχει βγάλει εντάλματα και για τις δύο πλευρές, και βλέπουμε ότι τουλάχιστον ο Νετανιάχου είναι σαν να αγνοεί, σαν να διαφορεί για όλα αυτά. Άρα λοιπόν στα γεωπολιτικά οράματα υπάρχει αυτή η πολύ μεγάλη παρένθεση. Τι γίνεται λοιπόν με δεδομένο αυτό, πόσο θα συνεχιστεί και πόσο, αν θέλετε, η Δύση θα είναι σε θέση να βάλει φρένο, γιατί δεν μπαίνει φρένο. Καταρχάς θα πω ότι εγώ δεν μπορώ να εκφράσω άποψη μέσω της υποκειμενικότητάς μου και μέσω, αν θέλετε, της ιδιότητάς μου ως πολίτης. Από τη στιγμή που εκφράζω άποψη ως γεωπολιτικός αναλυτής, θα σας πω ότι οι αποφάσεις αυτές των διεθνών δικαστηριών και γενικά η όποια πίεση πάει να ασκηθεί, θεωρώ εγώ προσωπικά και εκτιμώ ότι δεν θα βρει βίκο αότα, διότι αφής έχουμε μπει σε μια κατάσταση σύγκρουσης. Και από τη στιγμή που οι Ισραηλινοί έχουν δηλώσει ότι θα επιτύχουν τους αντικειμενικούς σκοπούς τους με κάθε κόστος, τουλάχιστον έτσι δείχνουν στο πεδίο οι κινήσεις τους, αλλά και σε λεκτικό επίπεδο, σε επικοινωνιακό επίπεδο, δεν νομίζω ότι κάτι τέτοιες κινήσεις θα μπορέσουν να βάλουν ένα stop. Θεωρώ ότι η κατάσταση θα συνεχίσει έτσι τουλάχιστον μέχρι τις αμερικανικές εκλογές, και το λέω αυτό διότι μια ενδεχόμενη αλλαγή στην ηγεσία των ΗΠΑ ουσιαστικά θα αλλάξει και πάρα πολλά πράγματα όσον αφορά γενικότερα τις εξελίξεις στη συγκεκριμένη γεωγραφική περιοχή. Επομένως, θεωρώ ότι όποιες διπλωματικές πιέσεις ασκούνται αυτή τη στιγμή, ασκούνται εκατέρωθεν από όλους τους δρόντες, ασφαλώς και υπάρχουν, ασφαλώς και είναι κάτι υπαρκτό, λαμβάνονται υπόψη ως ένα σημείο, όμως επειδή στη γεωπολιτική μιλάμε κυρίως με όρους τετελεσμένων, αυτό που μετράει είναι αυτό που γίνεται στο πεδίο και όχι αυτό το οποίο θα θέλαμε να συμβεί ιδεατά. Κατάλαβα τι μου είπατε πριν, ότι δεν μπορείτε να εκφράσετε την αντικειμενική σας άποψη, γιατί είστε ακριβώς με το ρόλο του γεωπολιτικού αναλυτή, που τα βλέπετε, αν θέλετε, και πιο διαφορετικά. Και είναι αυτό που είπατε στο τέλος, ότι οι γεωπολιτικές αναλύσεις μιλάνε για τετελεσμένα. Άρα το τετελεσμένο γεωπολιτικά, με γεωπολιτικούς όρους, ποιο θα είναι στην περιοχή εκεί? Θεωρώ ότι το Ισραήλ θα καθαρίσει όσο μπορεί την περιοχή από τους τρομοκράτες. Θα κάνει ουσιαστικά μια περιοχή να αποψηλωθεί από όλα τα κτίρια τα οποία μπορεί να αξιοποιηθούν ως καταφύγια. Θα καταστρέψει και όσα παραπάνω τούνελ μπορεί να βρει, και σε δεύτερο βαθμό πιστεύω ότι θα μπουν 3 αραβικά κράτη προκειμένου να ανοικοδομήσουν ξανά τη Γάζα. Αυτά μάλλον θα είναι η Σαουδική Αραβία, το Κατάρ και τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα. Με το που θα γίνει αυτό, τότε θα μπούμε σε ένα νέο κύκλο διαπραγματεύσεων, προκειμένου να δούμε εάν θα υπάρξει κάποιο στάτους κράτους για τους Παλαιστινίους, και φυσικά να δούμε και πώς θα μπορέσουν οι κάτοικοι οι οποίοι αυτή την ώρα έχουν εκενωθεί να γυρίσουν πίσω. Σε κάθε περίπτωση όμως θεωρώ ότι θα μπούμε σε ένα μεγάλο γύρο διαπραγματεύσεων, όπου τα αραβικά κράτη θα αναλάβουν ρόλο στη Γάζα σε περίοδο ανοικοδόμησης, και από εκεί πέρα μένει να δούμε κατά πόσο θα μπορέσει να υπάρξει πρόσφορο έδαφος για διαπραγματεύσεις, έτσι ώστε να βρεθεί όχι μία λύση οριστική, θα πω εγώ, αλλά ένα πρόπλασμα λύσης, το οποίο να δώσει, αν μη τι άλλο, μία προσωρινή σταθερότητα, αν μπορούμε να το πούμε αυτό. Αυτό ήταν το επόμενο μου ερώτημα, ότι ανοικοδομείται, ό,τι κατεδαφιστεί θα κατεδαφιστεί, από ό,τι κατανοώ, θα ανοικοδομηθεί από την αρχή.
και πάλι η κατάσταση γεωπολιτικά θα είναι μετέωρη. Δηλαδή κάποια στιγμή θα δούμε αν θα ιδρυθεί Παλαιστινιακό κράτος ή δηλαδή και το πρόπλασμα αυτό θα μπορέσει να είναι αρκετό για να υπάρξει σταθερότητα ή ξανά πάλι θα έχουμε πάλι κάποια άλλη τρομοκρατική οργάνωση που θα γεννηθεί, να επιτεθεί πάλι με άναντρο τρόπο στο Ισραήλ, γιατί αυτό δεν το ξεχνάει κανένας την 7η Οκτωβρίου, και θα συνεχίζεται αυτή η κατάσταση έτσι. Κοιτάξτε, προσωπική μου άποψη είναι ότι όσο εμπλέκονται κράτη όπως το Κατάρ και η Τουρκία, τα οποία είναι οι βασικοί χρηματοδότες των Ισλαμιστικών οργανώσεων σε όλη τη Μέση Ανατολή, διότι να θυμίσω σε αυτό το σημείο ότι το Κατάρ φιλοξενεί τη μουσουλμανική αδελφότητα, βραχίωνας της οποίας είναι η Χαμάς, δεν νομίζω ότι θα μπορέσει να υπάρξει ηρεμία, διότι τα γεωπολιτικά συμφέροντα αυτών των δύο δρόντων συγκεκριμένα, Τουρκίας και Κατάρ, είναι πάρα πολύ μεγάλα στη Μέση Ανατολή και επειδή πρόκειται για αναθεωρητικά κράτη, το καθένα με τον τρόπο του, δεν νομίζω ότι θα βρεθεί μια φόρμουλα τουλάχιστον σε ένα μεσοπρόθεσμο ή βραχυπρόθεσμο επίπεδο. Παρ' όλα αυτά, θα επικαλεστώ στην εκπομπή σας και μια έρευνα που είχε διεξαχθεί από Αμερικανούς γεωπολιτικούς αναλυτές, 300 στον αριθμό, ήταν μια πάρα πολύ μεγάλη έρευνα, η οποία έλεγε ότι μέχρι το 2035 θα έχουμε και Παλαιστινιακό κράτος και εξομάλυνση των σχέσεων Σαουδικής Αραβίας και Ισραήλ. Επομένως, μένει να δούμε αν θα αποδειχτεί αλήθεια αυτό. Ο Νετανιάχου στο τέλος της ημέρας και στο τέλος αυτής της ενόπλης σύγκρουσης, το λέω όσο γίνεται πιο ήπια, θα έχει βγει νικητής. Γιατί βλέπουμε ότι και στο εσωτερικό του υπάρχουν πολλές αντιδράσεις προς το πρόσωπό του. Ποιο θα είναι δηλαδή το πολιτικό μέλλον του Νετανιάχου? Αυτό είναι κάτι το οποίο δεν μπορώ να το γνωρίζω εγώ προσωπικά, αλλά θα επικαλεστώ ένα ιστορικό παράδειγμα ότι και ο Τσόρτσιλ κέρδισε τον πόλεμο, τον Β' Παγκόσμιο Πόλεμο, αλλά μετά δεν εκλέχτηκε. Μου δώσατε μια σαφέστατη απάντηση. Να πάμε λιγάκι προς το άλλο μέτωπο, γιατί βλέπουμε ότι αυτή τη χρονιά είχαμε πολλά πολεμικά μέτωπα εν εξελίξη. Πάμε λιγάκι στη Ρωσία. Θέλω κατά τη δική σας την άποψη να μου πείτε, η Ρωσία έχει αναδειχθεί σαν τον μεγάλο νικητή? Δηλαδή και η Ουκρανία απλώς κάποια στιγμή θα παραδεχτεί την ήττα της και θα αναγκαστεί να παραχωρήσει τα εδάφη τα οποία ο Ρώσος Πρόεδρος έχει κερδίσει? Κοιτάξτε, με τη μέχρι τώρα κατάσταση φαίνεται ότι η ρωσική παρουσία σε κάποια από τα εδάφη έχει παγιωθεί. Η Ουκρανία, όσο δεν μπορεί να καταφέρει βαθιά πλήγματα μέσα στη Ρωσία, δεν θεωρώ ότι έχει τη δυνατότητα να κάνει κάποιο είδους αντεπίθεση, και αυτή τη στιγμή στην Ευρώπη γίνεται η μεγάλη συζήτηση ακριβώς για το αν θα επιτρέψουν στην Ουκρανία, έχοντας πάρει και δυτικό εξοπλισμό, να μπορέσει να χτυπήσει τη Ρωσία μέσα σε βάθος. Η Ρωσία από την άλλη έχει πει ότι σε περίπτωση που γίνει κάτι τέτοιο θα αντεπιτεθεί με πάρα πολύ μεγάλη σφοδρότητα. Επομένως, η κατάσταση είναι σε αυτό το οριακό σημείο. Ακόμη δεν υπάρχει ξεκάθαρος νικητής. Από τη στιγμή που και οι δύο πλευρές έχουν τις αντοχές να συνεχίσουν τη διαμάχη, όλα βρίσκονται σε ένα τεντωμένο σκηνή, θα μπορούσαμε να πούμε. Έχω δηλώσει και άλλες φορές ότι θεωρώ σημείο κλειδί την πόλη της Οδυσσού. Θεωρώ ότι αποτελεί ένα πολύ μεγάλο γεωπολιτικό asset για τη Ρωσία σε περίπτωση που την κατακτήσει, και αυτήν και το Χάρκοβο, για διαφορετικούς στρατηγικούς λόγους η κάθε πόλη. Και θεωρώ ότι μόνο τότε η Ρωσία θα πει ότι εδώ μπορώ να βάλω ένα stop. Σε περίπτωση δηλαδή που μπορεί να συνεχίσει τον πόλεμο, θα το συνεχίσει μέχρι να κατορθώσει να κατακτήσει και αυτές τις δύο περιοχές. Όλα όμως θα εξαρτηθούν από το αν η Ουκρανία το επόμενο χρονικό διάστημα θα μπορέσει να προμηθευτεί όπλα μακρού πλήγματος. Εκεί γύρω από αυτό το ζήτημα γίνονται και όλες οι συζητήσεις αυτή τη στιγμή σε Αμερική και Ευρώπη. Πώς ερμηνεύετε την κίνηση της Ρωσίας, η οποία σκέφτεται να βγάλει τους Ταλιμπάν από τη λίστα των τρομοκρατών? Είναι μια ακραία κίνηση. Η Ρωσία όλο κάνει, όχι ακραία, σοκαριστική κίνηση. Κάνει σοκαριστικές κινήσεις η Ρωσία. Εσείς πώς το ερμηνεύετε αυτό? Δεν θα έλεγα ότι είναι κάτι του σοκαριστικό. Στην διαχρονία της ιστορίας πάρα πολλοί δρόντες οι οποίοι αρχικώς ήταν εχθρικοί και είχαν προβεί σε πάρα πολύ ακραίες ενέργειες, είχαν υπάρξει σύμμαχοι ένθεν και ένθεν των αντιμαχόμενων πλευρών. Στη συγκεκριμένη περίπτωση θα αναφέρω ότι η Ρωσία έχει ένα πάρα πολύ μεγάλο πρόβλημα στο μαλακό της υπογάστριο, το οποίο είναι τα κράτη της Κεντρικής Ασίας. Μέσα σε αυτά είναι και οι Ταλιμπάν, τους οποίους
είτε ο αμερικανικός είτε ο ρωσικός παράγοντας, είτε και ο κινέζικος, μπορεί να εργαλειοποιήσει, διότι πρόκειται για ένα καθεστώς το οποίο είναι ασταθές. Επομένως, ερμηνεύω την κίνηση της Ρωσίας ως μια κίνηση στρατηγικής ή, για να είμαι πιο ακριβής, μια τακτική κίνηση στο πεδίο της Κεντρικής Ασίας, προκειμένου να αποτινάξει από πάνω της έναν δρόντα, ο οποίος μπορεί να γίνει πάρα πολύ επικίνδυνος, μιας και επειδή μιλάμε για ακραίο Ισλάμ, η Ρωσία έχει Ισλαμικούς πληθυσμούς, μη ρωσικούς στα εδάφη της, και επομένως, όπως καταλαβαίνετε, θέλει να αποφύγει αυτοί οι πληθυσμοί να υπάρξουν αντικείμενο εκμετάλλευσης από ένα δρόντα όπως είναι οι Αφγανοί. Μία ερώτηση. Τους βγάζει η Ρωσία από τη λίστα των τρομοκρατών και τους αναγνωρίζει όπως θέλει εκείνη να τους αναγνωρίσει. Πιστεύετε ότι θα έχουμε την έναρξη τρομοκρατικών επιθέσεων σε όλη την Ευρώπη και θα αρχίσουμε πάλι όλοι να ανησυχούμε για το αν μπορούμε να ταξιδέψουμε ή όχι, αν μπορούμε να μπούμε στο μετρό ή όχι? Καταρχάς, θεωρώ ότι η Ευρώπη ήδη βρίσκεται σε αυτόν τον κίνδυνο, στον κίνδυνο τρομοκρατικών επιθέσεων, εδώ και πάρα πολύ καιρό, εδώ και πάρα πολλά χρόνια για να είμαι ακριβής, δεδομένου του γεγονότος ότι κράτη όπως το Κατάρ ήδη έχουν χρηματοδοτήσει πάρα πολλούς Ισλαμικούς πυρήνες μέσα στην Ευρώπη. Για την ώρα δεν έχουμε πολύ μεγάλα χτυπήματα τα τελευταία χρόνια, αλλά έχει υπάρξει αναστάτωση στην Ευρώπη και τα παλαιότερα χρόνια. Επομένως, νομίζω ότι η Ταλιμπάν θα είναι το τελευταίο το οποίο θα πρέπει να ανησυχεί την Ευρώπη. Η Ευρώπη αυτή τη στιγμή έχει πάρα πολλούς πληθυσμούς οι οποίοι ήδη εργαλειοποιούνται. Επομένως, το να προσθεθεί και κάτι ακόμη θα είναι το κερασάκι στην τούρτα, εφόσον υπάρχει ήδη υπαρκτό πρόβλημα. Σε αυτή τη φάση όμως, η Ρωσία, επειδή έχει αποδείξει ότι είναι πολύ γερή για να πεθάνει, και ο Ρώσος πρόεδρος συγκεκριμένα το έχει αποδείξει αυτό, το να εργαλειοποιηθούν οι Ταλιμπάν από τη Ρωσία, όπου κατανοείται ότι θα είναι και πιο μεθοδευμένες οι κινήσεις, κατά τη δική μου την άποψη, ξεπερνάει νομίζω τον κίνδυνο και το φόβο που νιώθουμε από άλλες τρομοκρατικές οργανώσεις. Συμφωνείτε σε αυτό? Κοιτάξτε, υπάρχει ένας άτυπος συνασπισμός των χερσαίων δυνάμεων. Το Αφγανιστάν αυτή τη στιγμή, και εθνοτικά αν το δούμε, αποτελείται από περσικούς πληθυσμούς στο ένα κομμάτι, όπου μπορούν να εργαλειοποιηθούν από το Ιράν, το οποίο αποτελεί για την ώρα έναν εξέχοντα σύμμαχο της Ρωσίας. Ασφαλώς και μπορεί να υπάρξει εργαλειοποίηση. Υπάρχουν επαφές μεταξύ αυτών των λαών, όπως και στο Τατζικιστάν, που και αυτοί είναι περσικής καταγωγής, οι οποίοι επίσης διαθέτουν πυρήνες Ισλαμιστικούς. Ασφαλώς και ανεβαίνει το επίπεδο του κινδύνου. Αυτό είναι κάτι δεδομένο. Απλά θεωρώ ότι το πρόβλημα υπάρχει ήδη στα ευρωπαϊκά εδάφη. Και νομίζω ότι εκεί πρέπει να στραφεί η προσοχή της ΕΕ, διότι τα επόμενα χρόνια προβλέπω ότι θα υπάρξει αναστάτωση, η οποία μπορεί να αποκλειθεί από διάφορους δρόντες. Μέσα σε αυτούς είναι φυσικά και η Ρωσία, άμα το θέλει να προκαλέσει πρόβλημα στην Ευρώπη. Ειδικά εάν η Ευρώπη αποφασίσει να εμπλακεί περαιτέρω στο μέτωπο της Ουκρανίας. Τότε νομίζω θα είναι ο καιρός να αρχίσουμε να σκεφτόμαστε και τους Ταλιμπάν. Εδώ θα κάνω μια παρένθεση. Χαμογελάω γιατί θαυμάζω ότι παρά το νεαρό της ηλικίας σας έχετε απίστευτες γνώσεις γεωπολιτικές. Είστε στα πάντα ετοιμόλογος και με δομημένη, αν θέλετε, γνώση και μελέτη. Και σας δίνω συγχαρητήρια γιατί σας το έχω ξαναπεί νομίζω στον αέρα ότι είστε ένας νέος άνθρωπος όπου ξέρετε πάρα πολύ καλά το γεωπολιτικό σκηνικό. Πάμε λιγάκι τώρα στην Τουρκία και στην Ελλάδα. Βλέπουμε λοιπόν ότι η Daily Sabah, δεν σας ρώτησα, ήθελα να σας ρωτήσω γι' αυτό. Βλέπουμε ότι το ΝΑΤΟ, συγκεκριμένα 6 χώρες μέλη, σχεδιάζουν τείχο από drones για να υπερασπιστούν τα σύνορα με τη Ρωσία. Είναι η Φιλανδία, η Νορβηγία, η Πολωνία και οι 3 χώρες της Βαλτικής και αυτές. Λοιπόν, η Λετωνία, η Λιθουανία και η Εσθονία. Πώς το αναλύετε εσείς αυτό, πώς το σχολιάζετε μάλλον, όχι το αναλύετε, πώς το σχολιάζετε αυτό? Κοιτάξτε, η εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία έχει κινητοποιήσει όλο τον ευρωπαϊκό μηχανισμό, ο οποίος ξαφνικά θυμήθηκε ότι πιθανώς να έχει και ζήτημα ασφαλείας και ότι η στρατή της Ευρώπης είναι στην ουσία διαλυμένη. Επομένως, γίνεται μια προσπάθεια, λέω και των σχολιασμών από ορισμένους Αμερικανούς, οι οποίοι διατείνονται πως η Ευρώπη θα πρέπει να αφαιθεί εντός εισαγωγικών στη μοίρα της και να αρχίσει να ξοδεύει περισσότερα λεφτά για την άμυνά της, διότι η Αμερική δεν είναι διατεθειμένη να τους προστατεύσει. Στο πλαίσιο αυτό, λοιπόν, η Ευρώπη έχει αποφασίσει να αναπτύξει κάποια αμυντικά συστήματα και κάποιες αμυντικές βιομηχανίες, προκειμένου να έχει κάποιο είδους αυτάρκεια. Θεωρώ ότι ο πόλεμος στην Ουκρανία απλά ενέτεινε αυτό το συναίσθημα και ξύπνησε απότομα τους Ευρωπαίους.
Μία άλλη ερώτηση που έχω. Ενώ η Γερμανία είναι σκληρή στα λόγια απέναντι στη Ρωσία, βλέπουμε ότι συγχρόνως βρίσκεται στην πρώτη θέση της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε εξαγωγές στη ρωσική αγορά. Πώς εξηγείτε εσείς αυτό το οξύμορο? Δεν είναι καθόλου οξύμορο, θα σας ενημερώσω. Η Γερμανία είναι μια χερσαία δύναμη. Ανέκαθεν επιδίωκε την ένωσή της με τη Ρωσία σε πολιτικό και οικονομικό επίπεδο. Μάλιστα κάτι τέτοιο είχε επιτευχθεί επί Άγγελας Μέρκελ. Επί Άγγελας Μέρκελ η Γερμανία έπαιρνε φτηνή ενέργεια από τη Ρωσία και τεχνολογία από την Κίνα. Και σε αντάλλαγμα έδινε βαριά βιομηχανία. Επομένως, ως ένας εξέχων χερσαίος δρόν, είναι κάτι στο νου της διαχρονικά. Να θυμίσω τον περιβόητο σιδηρόδρομο Βερολίνου-Βαγδάτης στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Στον Β' Παγκόσμιο Πόλεμο η συμφωνία Ρίμπεντροπ-Μολότοφ, πάλι με τη Ρωσία, άσχετα που επιτέθηκε μετά η Γερμανία στη Ρωσία, αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Σε κάθε περίπτωση όμως βλέπουμε ότι οι χερσαίες δυνάμεις πάντοτε επιδιώκουν μια ένωση του χερσαίου αυτού μπλοκ, προκειμένου να αντεπιτεθούν ενάντια στις θαλάσσιες δυνάμεις. Επομένως, η Γερμανία αυτό που κάνει είναι κάτι απόλυτα φυσιολογικό, θα σας πω, για το κράτος αυτό που λέγεται Γερμανία. Σύμφωνα με τις γεωπολιτικές αναλύσεις και με την οπτική γωνία που εσείς έχετε στο γεωπολιτικό επίπεδο, όλα φαίνονται πάρα πολύ φυσιολογικά, αλλά σε μένα, σαν απλός πολίτης, επαναλαμβάνω, μου φαίνεται πολύ οξύμορο μια χώρα να καταδικάζει, να επιβάλλει κυρώσεις στη Ρωσία και από την άλλη να είναι η πρώτη στη λίστα με τις εξαγωγές. Πάμε λιγάκι στα 2 λεπτά που μας έχουν απομείνει, να μιλήσουμε λιγάκι και για την Τουρκία με την Ελλάδα. Η Daily Sabah έχει γράψει, έχει δημοσιεύσει ότι ετοιμάζεται η Τουρκία να φτιάξει τα δικά της, να δημιουργήσει τα δικά της θαλάσσια πάρκα στο Αιγαίο, ως αντίπεινα σε εισαγωγικά στη διάθεση της Ελλάδας. Πώς το βλέπετε εσείς αυτό? Και αυτό είναι κάτι φυσιολογικό για ένα κράτος όπως η Τουρκία. Η Τουρκία μας έχει δείξει ότι απέναντι στην Ελλάδα εφαρμόζει μια τακτική νομαδικής πολιορκίας. Είναι μέσα στο πολιτισμικό DNA των Τούρκων και των Οθωμανών, μιας και η ερντογανική Τουρκία έχει εντάξει τον οθωμανικό τρόπο σκέψης στην εξωτερική της πολιτική, η οποία εξωτερική πολιτική δράζεται σε ένα πάρα πολύ απλό τακτικό σχέδιο. Επιβολή τετελεσμένων απέναντι στην Ελλάδα, προκειμένου η Ελλάδα να τρέξει πίσω από αυτά και τρέχοντας πίσω από αυτά να δημιουργηθεί ένα είδος κοπόσεως, έτσι ώστε μετά η Τουρκία να μπορέσει να σύρει την Ελλάδα στο πεδίο των διαπραγματεύσεων, όπου εκεί θα μπορέσει να πάρει κάποια πράγματα, δεδομένου το ότι αυτή τη στιγμή που μιλάμε δεν έχει τίποτα. Επομένως, τα θαλάσσια πάρκα είναι ακόμη ένα τετελεσμένο σε μια κίνηση της Ελλάδος, η οποία είχε δηλώσει εδώ και πάρα πολύ καιρό και μάλιστα της είχε γίνει και σύσταση από την Ευρωπαϊκή Ένωση ότι πρέπει να προβεί σε αυτή την ενέργεια. Και η Τουρκία πολύ απλά, επειδή θέλει να ακυρώσει το θαλάσσιο στρατηγικό βάθος της Ελλάδος, αυτός είναι ο βασικός στόχος της Τουρκίας, δήλωσε ξεκάθαρα ότι δεν είναι διατεθειμένη να το αφήσει να συμβεί αυτό, μεταφέροντας το παιχνίδι στο κέντρο του Αιγαίου, στον 25ο Μεσημβρινό, όπου εκεί ακριβώς η Τουρκία θέλει να στριμώξει την Ελλάδα. Ήσασταν κατατοπιστικότατος όπως σε κάθε τηλεοπτική μας συνάντηση. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ γιατί φτάσαμε στο τέλος του δικού μας διαλόγου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σας εδώ και σας εύχομαι καλή συνέχεια. Εγώ σας ευχαριστώ, στη διάθεσή σας. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, αγαπημένοι μου τηλεθεατές, θα σας συναντήσω στο τρίτο και στο τελευταίο μέρος των σημερινών διαλόγων. Οι διάλογοι σημαίνουν σπονδυλωτή. Λοιπόν, και θα καλωσορίσω στο τρίτο μέρος τον κύριο Δημήτρη Τζανιδάκη, με τον διεθνολόγο πολιτικό επιστήμονα, με τον οποίο θα συζητήσουμε τις γεωπολιτικές εξελίξεις. Σας καλωσορίζω στους διαλόγους. Καλησπέρα σας, κυρία Χούντε. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Χαίρομαι πάρα πολύ όταν συζητάμε τηλεοπτικά μαζί, γιατί είστε ένας νέος άνθρωπος και είστε πολύ καλά καταρτισμένος για τόσο ειδικά γεωπολιτικά ζητήματα. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε με το Ισραήλ και θέλω τη δική σας την άποψη. Καταρχάς, θα σας μιλήσω πρώτα απ' όλα ανθρώπινα. Βλέπουμε ότι γίνεται ένα ανελαίτο σφυροκόπημα στη Γάζα, στη Ράφα και είναι εικόνες που όλους μας αγγίζουν. Γιατί εκεί την ώρα όταν υπάρχει απώλεια ανθρώπινης ζωής και ειδικά αθώων θυμάτων,
Δεν μπορούμε να πούμε στη διαδικασία να πούμε «Α, είναι Ισραηλινοί, α, είναι Παλαιστίνοι». Θα ήθελα λοιπόν τη δική σας την άποψη, το κατά πόσο μπορεί να αναχαιτιστεί όλη αυτή η θηριωδία που πραγματοποιείται στη Γάζα. Πρώτα απ' όλα, κυρία Χούντα, θα ήθελα και εγώ με τη σειρά μου να μιλήσω πρώτα ανθρώπινα και μετά επιστημονικά. Και νομίζω ότι ως άνθρωποι πρώτα απ' όλα δεν μπορούμε να κλείνουμε τα μάτια μας στη θηριωδία, στην κτηνωδία που διαδραματίζεται στη Γάζα και αυτή τη στιγμή στη Ράφα, γιατί μην ξεχνάμε ότι η πλειοψηφία των απολειών είναι παιδιά, είναι γυναίκες, είναι άμαχοι δηλαδή, που προφανώς και η Χαμάς τους χρησιμοποιεί ως ασπίδες, είναι γνωστό αυτό, αλλά από την άλλη ποιο είναι το αποτέλεσμα? Ότι συζητάμε για μία διαμάχη στη Μέση Ανατολή, όχι πολύ μακριά από τα σύνορα τα δικά μας, κοντά μας, στην ευρύτερη γειτονιά μας, και πλέον τα έχουμε όλα κανονικοποιήσει και μιλάμε με μία απάθεια. Λες και είναι άλλος ένας πόλεμος, άλλη μία μέρα στο γραφείο. Δεν είναι έτσι. Δεν μπορούμε να παραβλέπουμε το ανθρώπινο σκέλος και δεν μπορούμε να κλείνουμε στα μάτια στην κτηνωδία που διαδραματίζεται αυτή τη στιγμή. Φυσικά και από τις δύο πλευρές διαπράττονται εγκλήματα πολέμου. Αυτό είναι αυτονόητο, αδιαμφισβήτητο και ειλικρινά δεν μπορώ να βρω, κυρία Χούντα, άλλο τρόπο στο να ολοκληρωθεί αυτή η διαμάχη από το να ιδρυθεί Παλαιστινιακό κράτος. Για να γίνει αυτό, φυσικά, πρέπει όχι μόνο οι δύο πλευρές να συμφωνήσουν, να συνεννοηθούν, να τα βρουν, αλλά πρέπει και η διεθνής κοινότητα, η Δύση, οι μεγάλες δυνάμεις, οι ΗΠΑ, θα πρέπει και αυτές να συνεπικουρήσουν σε αυτό και να διαδραματίσουν και έναν ρόλο και για την επόμενη ημέρα και να εξασφαλίσουν ότι η συνθήκη αυτή, η σύμβαση αυτή της διαβίωσης μεταξύ των δύο αυτών κρατών θα είναι ειρηνική και αρμονική. Θέλω να μου πείτε με ποιο μαγικό τρόπο θα μπορέσουν όλοι αυτοί οι παράγοντες, η Αμερική, η Ευρωπαϊκή Ένωση, η Δύση, τα διεθνή δικαστήρια να συνεπικουρήσουν όταν βλέπουμε ότι δεν δίνει καμία σημασία ο Πρωθυπουργός του Ισραήλ και αντίστοιχα και ο ηγέτης της Χαμάς. Πώς θα γίνει λοιπόν, τι να συνεπικουρήσει και η Δύση, δηλαδή τι άλλο πρέπει να κάνουν? Γιατί νομίζω ότι η Αμερική, για να είμαστε και ειλικρινείς και ακριβοδίκαιοι και συγκεκριμένα και ο Υπουργός Εξωτερικών ο Μπλίνκεν, όλα τα έχει κάνει, τα έχει δώσει όλα. Τι άλλο μένει να γίνει? Το πρώτο που θέλω να σχολιάσω πάνω σε αυτό που με ρωτάτε είναι μία στιγμή, μία φωτογραφία που οι περισσότεροι θυμόμαστε έξω από το Λευκό Οίκο με τον τότε πρόεδρο των Ηνωμένων Πολιτειών Bill Clinton μαζί με τον Ιτζάκ Ράμπιν και τον Γιασέρ Αραφάτ από την άλλη πλευρά. Μία φωτογραφία χειραψίας μεταξύ των δύο ηγετών των δύο αυτών κρατών που μας δίδαξαν αυτές οι τεράστιες προσωπικότητες ότι όλα, ακόμα και τα πιο δυσεπίλητα, τα πιο σύνθετα, κυρία Χούντα, μπορούν να επιληθούν αν υπάρχει πρόθεση και διάθεση. Και νομίζω ότι το πρώτο συμπέρασμα είναι ότι λείπουν σήμερα αυτές οι τεράστιες προσωπικότητες με τις οποίες θα μπορούσαμε να δώσουμε ένα τέλος σε αυτήν την τεράστια διαμάχη, η οποία δεν είναι μια απλή διαμάχη. Τίθεται ζήτημα αφανισμού. Η μία πλευρά θέλει να αφανίσει την άλλη. Είναι πολύ πιο σύνθετο, γιατί όταν, ξέρετε, βλέπουμε κάτι από απόσταση, δεν μπορούμε να αντιληφθούμε ή δεν γνωρίζουμε κιόλας τις λεπτομέρειες αυτής της διαμάχης, την ιστορία αυτής της διαμάχης, την οποία να αναλύσουμε. Θα χρειαστούμε τουλάχιστον 3 εκπομπές και αυτό δεν γίνεται. Αλλά νομίζω ότι οι ηγεσίες πρώτες θα πρέπει να δώσουν τον ρυθμό, τον τόνο, ώστε να πάμε σε μια επίλυση, οι οποίες ηγεσίες δεν θέλουν, η καθεμία για άλλους λόγους, να επιληθεί το Παλαιστινιακό. Η πλευρά του Ισραήλ και ο πρωθυπουργός Νετανιάχου φυσικά και δεν θέλει ούτε να ιδρυθεί Παλαιστινιακό κράτος, ούτε να συνθηκολογήσει, γιατί άπαξ και τελειώσει ο πόλεμος αυτός, κυρία Χούντα, άπαξ και ολοκληρωθεί αυτή η διαμάχη, δεν θα έχει καμία δικαιολογία ο Νετανιάχου για να μην πάει σε εκλογές. Θα πρέπει την επομένη να κηρύξει εκλογές, τις οποίες θα καταπονηστεί και κατά πάσα πιθανότητα θα καταδικαστεί κιόλας όχι από διεθνές, αλλά από Ισραηλινό δικαστήριο. Συνεπώς, δεν τον συμφέρει πολιτικά, υπαρξιακά να λήξει η διαμάχη αυτή και γι' αυτό το λόγο δεν κινείται και σε αυτή την κατεύθυνση, αντιμετωπίζοντας πάρα πολλά προβλήματα και εντός Ισραήλ, από την κοινή γνώμη του Ισραήλ, η οποία φυσικά και θέλει συνθηκολόγηση και λήξη της διαμάχης,
αλλά και από την κυβέρνησή του. Μην ξεχνάτε ότι είναι μια κυβέρνηση, ένας ιδιόμορφος συνασπισμός από ακροδεξιά κόμματα, υπερορθόδοξα, ένα συνοθήλευμα, θα έλεγε κανείς, το οποίο έχει συνασπιστεί προκειμένου να πάρει μια πλειοψηφία στο Ισραηλινό Κοινοβούλιο. Ακόμα και οι εταίροι του Νετανιάχου δεν συμφωνούν μαζί του, δεν συμφωνούν με τις πολιτικές του και ο ίδιος φυσικά δεν κινείται στην κατεύθυνση επίλυσης, αλλά στην κατεύθυνση περαιτέρω αναζωπήρωσης της διαμάχης. Η Χαμάς, από την άλλη πλευρά, μπορούμε να πούμε πλέον, και να το πούμε και συνειδητά, ότι πολιτικά είναι ο κερδισμένος αυτής της διαμάχης. Η Χαμάς τι πέτυχε, κυρία Χούντα? Πέτυχε να φέρει στην επικαιρότητα, στη νούμερο 1 θέση της επικαιρότητας, το Παλαιστινιακό. Συνεπώς, πολιτικά είναι κερδισμένη και αυτό δεν αμφισβητείται από κανένα. Όσο αυτή λοιπόν η διαμάχη διαιωνίζεται, το Ισραήλ δεν το συμφέρει. Το Ισραήλ αυτή τη στιγμή αντιμετωπίζει ένα ζήτημα το οποίο δεν το ακούμε συχνά. Το δημογραφικό. Σκεφτείτε τώρα το εξής. Ο πληθυσμός των Παλαιστινίων στη Δυτική Όχθη και στη Γάζα αυξάνεται προοδευτικά. Ενώ ο ρυθμός αύξησης των Ισραηλινών δεν αυξάνεται με τον ίδιο ταχύ ρυθμό. Συνεπώς, σε 30, σε 40, σε 50 χρόνια, η Παλαιστίνη της περιοχής θα είναι υπερδιπλάσια των Ισραηλινών. Οπότε δεν συμφέρει, και μπορούμε να το πούμε το Ισραήλ, να διαιωνίζεται αυτή η διαμάχη. Δεν το συμφέρει να πάμε σε μια ίδρυση Παλαιστινιακού κράτους, να παγιωθεί ένα κράτος εκεί πέρα και το Ισραήλ ως πυλώνας σταθερότητας, ως η μόνη δημοκρατία στην περιοχή, να έχει έναν ευρύτερο έλεγχο ως δύναμη δημοκρατική στη Μέση Ανατολή, υπό την εποπτεία και υπό την στήριξη των ΗΠΑ, το οποίο είναι αυτονόητο αυτή τη στιγμή. Σας ακούω με απόλυτη προσοχή, παρόλο που είχαμε ένα θεματάκι με τη σύνδεσή σας και ακουγόσασταν κανονικά. Απλά θα ήθελα όσο γίνεται και από τη δική σας την πλευρά να φτιαχτεί η σύνδεση και όσο γίνεται και από τη δική μας την πλευρά να φτιάξουμε τη σύνδεση του κύριου Τζανιδάκη. Κύριε Τζανιδάκη, ακριβώς θέσατε πολύ αυτό για το θέμα του Ισραήλ που είπατε στο τέλος. Δεν το γνώριζα. Νόμιζα το ακριβώς αντίθετο και χρησιμοποίησατε και ένα χαρακτηρισμό για το δημογραφικό θέμα, ότι έχει θέμα το Ισραήλ, και χρησιμοποίησατε και έναν πολύ πετυχημένο σε εισαγωγικά χαρακτηρισμό ότι μία πλευρά επιδιώκει τον αφανισμό της άλλης πλευράς. Έχετε απόλυτο δίκιο, γιατί αυτό που βλέπουμε να συντελείται, ξέρετε κάτι, όλοι οι πόλεμοι κάποια στιγμή έχουν και ένα τέλος. Υπάρχουν οι λεγόμενες συνθήκες. Ο καθένας μετράει το τι κέρδισε, το τι απόλυσε, το τι έχασε και προχωράνε στην επόμενη μέρα. Αυτό για να το κάνεις πρέπει να είσαι μια προσωπικότητα που ξέρεις που να βάζεις το stop. Αυτό που μνημονεύσατε ότι πλέον δεν υπάρχουν αυτές τις προσωπικότητες. Συμφωνώ απόλυτα μαζί σας ότι ο Νετανιάχου έχει γραπωθεί για την πολιτική του ύπαρξη από αυτό το πράγμα που δεν ξέρω πώς να το χαρακτηρίζω, από αυτή τη θηριωδία. Κάποια στιγμή όμως θα έρθει ένα τέλος. Δεν θα έρθει τώρα, θα έρθει σε 2 μήνες. Δεν υπάρχει περίπτωση η ανθρωπότητα και το εσωτερικό του Ισραήλ να αφήσει αυτή την κατάσταση να είναι ανεξέλεγκτη. Εκεί εσείς τι βλέπετε να γίνεται? Πιστεύετε εσείς ότι ο Νετανιάχου φορτώνεται πάνω καταστάσεις που κάποια στιγμή θα κληθεί, αν θέλετε, και από τη διεθνή κοινότητα να τις αντιμετωπίσει, όπως αντίστοιχα και ο ηγέτης της Χαμάς? Να σας πω, κυρία Χούντα, και να προσθέσω και κάτι ακόμα το οποίο νομίζω είναι σημαντικό και ωφέλιμο να το αναφέρουμε. Σκεφτείτε όλα αυτά τα παιδιά στην Παλαιστίνη, στη Γάζα, αυτή τη στιγμή, τα οποία χάνουν τα αδέρφια τους, τις μανάδες, τους γονείς τους, τους συγγενείς τους. Πώς πιστεύετε ότι θα πορευτούν αυτά τα παιδιά ιδεολογικά μεγαλώνοντας? Δεν θα μεγαλώσουν με ένα άσβεστο, με ένα τεράστιο μίσος για τους Ισραηλινούς? Με αυτό θέλω να πω ότι το Ισραήλ με την τακτική, με τη στρατηγική που ακολουθεί στη Γάζα, ριζοσπαστικοποιεί και δημιουργεί, θρέφει τους τρομοκράτες του αύριο. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί ακριβώς επειδή όλες οι όμορες δυνάμεις, οι όμορες χώρες του Ισραήλ επιθυμούν τον αφανισμό του Ισραήλ και γι' αυτό οι απαντήσεις του Ισραήλ και οι επιθέσεις είναι πάντα δυσανάλογες, ακριβώς γι' αυτό το λόγο, παραβλέπει όμως ότι όλος αυτός ο πληθυσμός που θρηνεί θύματα αυτή τη στιγμή, όλα αυτά τα παιδιά που μένουν ορφανά, ριζοσπαστικοποιούνται. Και αυτό το Ισραήλ θα το βρει μπροστά του τα επόμενα χρόνια.
μία λογική φωνή, μία μετριοπαθής φωνή, με κοινή λογική, στην ηγεσία του Ισραήλ, μπορεί εύκολα να αντιληφθεί πως αυτό που συμφέρει αυτή τη στιγμή το Ισραήλ είναι η ίδρυση Παλαιστινιακού κράτους. Γιατί τι συμβαίνει, κυρία Χούντα, αυτή τη στιγμή από την ηγεσία Νετανιάχου? Με μια χώρα, μια ηγεσία, μια κυβέρνηση η οποία τα θέλει όλα δικά της. Τι εννοώ? Θέλει και να αφανίσει τη Χαμάς, θέλει και να μην ιδρυθεί Παλαιστινιακό κράτος, θέλει να συνεχίσει και τους επικισμούς στη Δυτική Όχθη και θέλει και όλη η Δύση, όλη η κοινή γνώμη να το στηρίζει. Λοιπόν, αυτό δεν γίνεται. Και δεν είναι και εφικτό να γίνει, γιατί πλέον το 2024 υπάρχει η δύναμη της εικόνας. Ό,τι συμβαίνει στη Γάζα δεν μένει στη Γάζα. Έχουμε οπτική επαφή. Βλέπουμε σε live μετάδοση τις θηριωδίες που διαδραματίζονται και αυτό φυσικά δεν ευνοεί καθόλου το Ισραήλ, γιατί όλος ο κόσμος, σε κάθε γωνιά της γης, φτάνουν αυτές οι εικόνες και ο κόσμος, η κοινή γνώμη, στρέφεται εναντίον. Μα είδαμε και τον δημοσιογράφο τον Piers Morgan, ο οποίος είχε ταχθεί αρχικά υπέρ του Νετανιάχου, που έκανε την ανάρτησή του ότι πρέπει να μπει ένα τέλος. Είδαμε τον Μακρόν. Η εικόνα, να ξέρετε, σε κάνει και ξεχνάς την εικόνα της 7ης Οκτωβρίου και θεωρώ ότι έχει χάσει το δίκιο του και η ερώτηση δική μου είναι: πιστεύετε ότι το τέλος είναι κοντά αυτού του πολέμου, αυτού του ανεξέλεγκτου πολέμου? Πόλεμος είναι και το πόλεμος είναι και ήπιος σαν χαρακτηρισμός για τη συγκεκριμένη σύγκρουση. Πιστεύετε ότι είναι κοντά το τέλος? Σε αυτό δεν μπορούμε να απαντήσουμε με βεβαιότητα και δεν θέλω να πω και κάτι εύκολα. Αυτό όμως που θα ήθελα να τονίσω είναι ότι σταθμιστικές και κρίσιμες ήταν οι αμερικανικές εκλογές. Η έκβαση των αμερικανικών εκλογών ενδέχεται να καθορίσει εν πολλοίς και τι θα συμβεί μεταξύ Ισραήλ και Παλαιστίνης, μεταξύ αυτής της διαμάχης στη Μέση Ανατολή. Αυτό όμως επίσης που δεν μπορώ να παραλείψω να πω είναι ότι με τις ηγεσίες αυτές, δηλαδή με τον Νετανιάχου από τη μία πλευρά και με την Χαμάς, με μια τρομοκρατική οργάνωση δηλαδή από την άλλη πλευρά, στις δύο αυτές θέσεις, δεν μπορούμε ούτε να συνθηκολογήσουμε, ούτε να βρεθεί μια βιώσιμη, μια εφικτή λύση, ένα modus vivendi και operandi για την επόμενη ημέρα. Αχ, ξέρετε κάτι, έχω συζητήσει με πάρα πολλούς γεωπολιτικούς αναλυτές και έχουν βάλει όλοι σαν ορόσημο τις αμερικανικές εκλογές. Οι αμερικανικές εκλογές όμως είναι τον Νοέμβριο μήνα, έτσι δεν είναι? Τον Νοέμβριο. Είναι τον Νοέμβριο, σωστά. Μπράβο. Άρα λοιπόν έχουμε μπροστά μας ακόμα μήνες όπου θα χύνεται αθώο αίμα, θα εκπαιδεύει, όπως το είπατε πολύ σωστά, ο Νετανιάχου τους τρομοκράτες της νέας γενιάς και πραγματικά εικόνες που βλέπουμε και εντάξει, εγώ σαν άνθρωπος δεν μπορώ να τα βλέπω αυτά, δεν μπορώ να βλέπω δεν μπορώ να βλέπω αυτές τις εικόνες. Δεν ξέρω, πραγματικά είναι ένα μέτωπο... Μα κυρία Χούντα, κάνουμε αναλύσεις και κάνουμε συζητήσεις και πραγματικά ο κόσμος μιλάει με μία απάθεια, λες και είναι μία καθημερινότητα, ας πούμε, ότι πεθάναν σήμερα άλλοι 500, σκοτώθηκαν άλλα τόσα παιδιά. Δεν είναι έτσι. Δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι πάνω απ' όλα είμαστε άνθρωποι και ότι αυτά όλα δεν συμβαίνουν σε άλλο πλανήτη, σε εκατομμύρια χιλιόμετρα μακριά, συμβαίνουν δίπλα μας. Και επειδή είμαστε μια χώρα η οποία έχει αντιμετωπίσει προσφυγιά, η Κύπρος έχει αντιμετωπίσει μια εισβολή το 1974, δεν μπορούμε να κλείνουμε τα μάτια και σε ανθρωπιστικό βαθμό νομίζω είναι σαφές ότι και η Κύπρος και η πατρίδα μας θα πρέπει να είναι δίπλα στον λαό της Παλαιστίνης, να βοηθήσουν με φάρμακα, με τροφή, με πρώτες βοήθειες και ξαναλέω, ανθρωπιστικά. Όχι άλλο το εθνικό συμφέρον, άλλο η στρατηγική σημασία με το Ισραήλ και άλλο το ανθρώπινο πλαίσιο. Μην το ξεχνάμε. Μην τα θυσιάζουμε όλα και μιλάμε με ευκολία στο βωμό του εθνικού συμφέροντος και μιας διεθνής στρατηγικής σημασίας. Πρώτα απ' όλα είμαστε άνθρωποι. Αυτό δεν μπορούμε να το βάζουμε τελευταίο. Κύριε Τζανιδάκη, επειδή έχουμε και 2 λεπτά ακόμα για την ολοκλήρωση της εκπομπής, εγώ είπα κάτι. Όπως θρηνήσαμε για τους ομήρους, τους Ισραηλινούς, όπου έχουν βρει, δεν ξέρω πόσοι έχουν ζήσει και όσοι έχουν επιστρέψει ή θα επιστρέψουν
τι βιώματα θα κουβαλάνε για το υπόλοιπο της ζωής τους, γιατί κατανοείται ότι δεν έχουν περάσει καλά, το ακριβώς αντίθετο. Με τον ίδιο ακριβώς τρόπο έχουμε θρηνήσει για αυτά τα πλασματάκια και τα παιδιά, ξέρετε, αν θέλετε, είναι και πιο... μας συγκινούν, μας συγκλονίζουν και περισσότερο, γιατί δεν φταίνε και θεωρώ ότι είναι εικόνες που δεν πιστεύω ότι υπάρχουν άνθρωποι που απλώς προσπερνάνε και λένε, ή τουλάχιστον εγώ δεν ανήκω σε αυτή την ομάδα ανθρώπων, γιατί εγώ πραγματικά από την απώλεια μιας ζωής και ειδικά με τη βίαιη απώλεια έχω πολύ άσχημη σχέση. Δεν μπορώ να τα βλέπω. Θέλω να τελειώσει, να τα ξαναβάλουν όλα κάτω. Όσοι είναι να μείνουν στην εξουσία να μείνουν και να προχωρήσουν όλοι οι υπόλοιποι λαοί μπροστά, γιατί αυτό το πράγμα μόνο σε διέξοδα οδηγεί. Θα ήθελα, τελειώνοντας την εκπομπή, να μιλήσουμε λιγάκι, ήθελα να σας ρωτήσω κι άλλα, αλλά μας μονοπόλησε το Ισραήλ και θεωρώ ότι είναι πολύ βίαιο μέτωπο, έχει ξεφύγει η κατάσταση. Θα ήθελα να πάμε σε κάτι πιο, αν θέλετε, πιο ήπιο σε εισαγωγικά και να μιλήσουμε για τη Βόρεια Μακεδονία. Για την προκλητική στάση που συνεχίζει και δείχνει απέναντι στη Συμφωνία των Πρεσπών και στο κατά πόσο η Ελλάδα, αυτό το μοναδικό όπλο που έχει, το να της αποκλείσει την είσοδο στην Ευρωπαϊκή Ένωση, θα είναι σε θέση να το χρησιμοποιήσει, να το θέσει εφαρμογή για να σταματήσει και ανεξέλεγκτη πορεία της Βόρειας Μακεδονίας. Θέλω να πω το εξής, κυρία Χούντα, γιατί βλέπω και πάρα πολλά στελέχη, κυρίως από την αντιπολίτευση, αλλά και από πάρα πολλά κόμματα που λένε με μία ευκολία ότι πρέπει να καταγγείλουμε λοιπόν την Συμφωνία των Πρεσπών σε διεθνές δικαστήριο, γιατί παραβιάζεται από την άλλη πλευρά. Να κάνουμε λοιπόν μία υπόθεση εργασίας εδώ παρέα. Να πούμε ότι πάμε λοιπόν στο status quo ante, πριν δηλαδή τη Συμφωνία των Πρεσπών, και ουσιαστικά καταγγέλουμε τη συμφωνία αυτή. Η Βόρεια Μακεδονία έχει κάθε δικαίωμα να πάει σε ένα διεθνές δικαστήριο, σε ένα διεθνές όργανο, να κερδίσει και έτσι να της κάνουμε ένα τεράστιο δώρο. Να διαλέξει ίδια πώς θέλει να ονομάζεται, δηλαδή σκέτο Μακεδονία. Εκεί θα σπεύσουν, και σας διαβεβαιώ ότι θα σπεύσουν πάρα πολλές χώρες, να επικυρώσουν, να στηρίξουν, να αναγνωρίσουν την ονομασία αυτή. Συνεπώς, νομίζω ότι θα είναι κάτι πάρα πολύ επιπόλαιο. Δεν μπορείς να το λες αυτό γνωρίζοντας διπλωματία, διεθνή πολιτική. Είναι πάρα πολύ επισφαλής και επικίνδυνη άποψη. Η συμφωνία αυτή, κυρία Χούντα, για την ονομασία είναι έργα omnes. Δηλαδή, να χρησιμοποιείτε το όνομα αυτό και εντός της χώρας, αλλά και εκτός. Αλήθεια, τι είναι πιο σημαντικό, κυρία Χούντα? Το πώς λένε οι ίδιοι τη χώρα τους ή στα διεθνή φόρα, στο εξωτερικό, οι άλλες χώρες, πώς την ονομάζουν? Τι έχει μεγάλη βαρύτητα, για πείτε. Έχετε απόλυτο δίκιο και είναι αυτό που είπατε πριν, ότι θα τις κάνουμε, γιατί εμείς η αντιπολίτευση εργαλειοποιεί το συγκεκριμένο εθνικό θέμα για να μπορέσει να αποσπάσει ψήφους. Το πιο σημαντικό είναι να μην τις δωρήσουμε εμείς το όνομα Μακεδονία. Λοιπόν, κύριε Τζανιδάκη, φτάσαμε στο τέλος των διαλόγων. Είναι πολύ ιδιαίτερη η σημερινή μου εκπομπή. Θα το καταλάβετε στο τέταρτο μέρος, όπου θα μιλήσω εγώ με τους τηλεθεατές μου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σας εδώ και πραγματικά θα ανανεώσω το ραντεβού μου μαζί σας σε επόμενες τηλεοπτικές εκπομπές, οι οποίες θα πραγματοποιηθούν από το Σεπτέμβριο μήνα και μετά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και σας εύχομαι καλή συνέχεια. Σας ευχαριστώ και εγώ, κυρία Χούντα, πάρα πολύ και για την πρόσκληση και για την εξαιρετική ποιότητα της συζήτησής μας, όπως πάντα. Σας ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, αγαπημένοι μου τηλεθεατές, εσάς θα σας συναντήσω στο τέταρτο και τελευταίο μέρος των σημερινών διαλόγων. Αγαπημένοι μου τηλεθεατές, σε αυτό το τέταρτο μέρος είστε εσείς και εγώ. Μετά από 2 χρόνια συνεχόμενης τηλεοπτικής παρουσίας με τους διαλόγους, θα ήθελα με τους σημερινούς διαλόγους να βάλω μια άνω τελεία. Έχω δεχτεί αρκετά μηνύματα ανησυχίας και θα ήθελα να διαβεβαιώσω ότι όλα είναι μια χαρά. Απλά νιώθω την ανάγκη να ξεκουραστώ, να φορτίσω τις μπαταρίες μου, ώστε να μπορέσω να έρθω φορτσάτη το Σεπτέμβριο μήνα και να συνεχίσουμε τους τηλεοπτικούς διαλόγους.
Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να ευχαριστήσω πρώτα απ' όλα το κανάλι για την αγάπη, την εμπιστοσύνη και την εκτίμηση που μου έχει δείξει και μου δείχνει. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον πρόεδρο του καναλιού, τον Αλέξανδρο Πετρίδη, για την αγάπη, την εμπιστοσύνη, την εκτίμηση, τη φιλία, την αδυναμία και όλα τα υπόλοιπα συναισθήματα τα οποία μου έχει δείξει. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τους τεχνικούς μου έναν-έναν. Το Γιάννη μου, το Σάκη μου, το Στέλιο μου, τον Αριστοτέλη μου, το Δημήτρη μου, γιατί χωρίς εκείνους δεν θα μπορούσα να έχω αυτό το τηλεοπτικό αποτέλεσμα που έχουμε. Επίσης, θα ήθελα να ευχαριστήσω την Νατάσα για όλη την αγάπη που μου έχει δείξει. Τέλος, θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους εσάς για την αγάπη σας, για τη στήριξή σας και για την παρουσία σας στους διαλόγους. Και χωρίς εσάς δεν θα μπορούσα να έχω κι εγώ τους διαλόγους μου. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο σας εύχομαι καλό βράδυ, σας αποχαιρετώ προσωρινά και απλά εις το επανειδή. Καλή σας νύχτα.